Αυτό το βίντεο είναι αφιερωμένο στις γυναίκες που τους αρέσει η μοτοσυκλέτα, η μηχανή. Δεν δίνονται αυτά τα μοντέλα, τι μαγιά έχουν, τι στυλ έχουν, τι τέλειες είναι, εφαρμοστά παντελόνια, εφαρμοστά σακάκια, κράνη, η παπούτσια τέλεια. Όταν έχετε τον boyfriend σας και έχει μηχανή, εσύ που θα κάθεστε πίσω, αυτό θα πρέπει να ντύνεστε. Ή έχετε εσύ μηχανή, σαν αυτή να ντύνεστε. Είναι αφιερωμένο σε μηχανόβιες. Είναι αφιερωμένο σε αυτές που τους αρέσει η προδύναμη, η δύναμη, η ενέργεια. Τους αρέσει η αδρεναλίνη. Τους αρέσει η διότροχη. Αυτό είναι το τέλειο της γυναίκας. Να μην νομίζει είναι μόνο αντρικό σπορ, είναι και γυναικείο. Όμως αυτά είναι μοντέλα που διαφημίζουν αυτές τις μηχανές. Και τα μοντέλα μπορούν να το δουν το βίντεο και να κάνουν μάθημα μοντέλοι, πώς να φωτογραφίζονται και τι στυλ να έχουν με μηχανές. Όμως είναι αφιερωμένο σε όλες τις μηχανόβιες γυναίκες. Θα πάρουν μια μηχανή σαν αυτή, να ντύνονται σαν αυτά τα μοντέλα, να είναι όλο ευτυχία, αγάπη, να είναι σε δύο ρόδες, να τις αλύσει μηχανής και να ξεφανίζει, να τις αλύσει μηχανής και να έρχεται στον έναν τροχό, να αλύσει μηχανή, να του πατάς, να πατάς τη μηχανή και με Λευκοσία στη Λεμεσό σε 20-15 λεπτά να έρχεσαι. Τώρα στο 2023 υπάρχουν μηχανές μεγάλου κυβισμού και υπέροχα fashion design για τις νέες που θέλουν να ασχοληθούν να αγοράσουν μοτοσυκλέτα. Αυτό είναι ένα ωραίο άθλημα. Άθλημα ωραίο, όμως άθλημα που μπορεί να σου στοιχήσει τη ζωή σου, για να σου στοιχήσει τη ζωή σου, να σου στοιχήσει κάποιο μέρος του σώματός σου να έχει πρόβλημα. Εγγραφή στο YouTube για πολλά και διάφορα βίντεο.